φανταζάκι και πάλι. Μας συγχωρείτε που την προηγούμενη φορά δεν συστηθήκαμε. Εγώ είμαι ο Πανταζής και από εδώ φίλος μου ο Γιώργος. Σήμερα θα κάνουμε ανασκόπηση σε ένα μοντέλο 110. Όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει η μηχανή, η κεφαλή, ο λεβίστατος του ψηφίτων που μπορείτε να αλλάξετε ταχύτητες, το φίλτρο του αέρα που περνάει αέρα μέσα στο καλοκαίρι για να γίνει κάποιο βενζίνη. Πραγματικότητα αυτά τα μηχανάκια είναι 190 κυβικά, όχι 110 κυβικά. Τα κουμπί της κόρνας, τα κουμπί αν έχει ηλεκτρική μύγα. Αλλάξουμε και τα φώτα. Από εδώ έχουμε το διακόπτητο flash, δεξί flash, αριστερό flash. Και προχωρήσουμε στη δεξιά πλευρά. Εδώ έχουμε την τάπα που την ανοίγουμε και βάζουμε τα λάδια. Ένα δείκτη για να βλέπουμε αν η μηχανή μας έχει λάδια. Ποδόφρενο. Το φιλτράκι της βενζίνης που πάει κατευθείαν στο καμπυλατέρ. Έχουμε εξάτμιση μοτοσπορ. Να υπενθυμίσω ότι στα μηχανάκια πρέπει να έχουμε μια εξάτμιση για να είναι πιο εύκολη η αποβολή των ρήπων, δηλαδή τα καυσαέρια. Να φεύγουν πιο εύκολα για να μην μπουκώνει το μηχανάκι μας. Και για να μην πνίγεται το μοτέρ. Εδώ πέρα βλέπουμε τη μανιβέλα πλέον που την έχουμε βγάλει, ηλεκτρική μίζα και εδώ πέρα είναι πλεξίδα. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε το καμπυλατέρ και ο διακόπτης της μίζας. Αυτά για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε ανασκόπηση σε μια Mercedes CLK 200. Κάντε like και subscribe και πείτε και άλλους φίλους σας να μας δούνε.